Γεια σε όλους. Κάθε μέρα ακούω μια φράση η οποία πραγματικά με δαιμονίζει, όπως λέει και μια φίλη. Αναρωτιέμαι πώς είναι δυνατόν. Όταν κάποιος πονάει, του δίνονται απλές συμβουλές για αλλαγές στην καθημερινότητά του, που στην πράξη δεν αλλάζουν και ιδιαίτερα τον τρόπο ζωής του, να λέει ότι δεν προλαβαίνει ή το ξέχασα ή δεν μπορεί. Είναι σαν να κλείνει την πόρτα στη θεραπεία του, στην αποκατάστασή του και να την ανοίγει αυτόματα στην υποτροπή. Και πραγματικά οι αλλαγές μπορεί να είναι μικρές. Δεν υπάρχει περίπτωση να σου ζητήσουμε ποτέ να σταματήσεις τη δουλειά σου ή το άθλημά σου ή οποιοδήποτε άλλο χόμπι κάνεις και σ' αρέσει να κάνεις. Πρώτον, γιατί ξέρω ότι δεν πρόκειται να το κάνεις. Και δεύτερον, γιατί ξέρω ότι η δραστηριότητα αυτή μπορεί να είναι και η ψυχοθεραπεία σου. Μπορεί δηλαδή να είναι κάτι που το απολαμβάνεις, που σου αρέσει, που ξεχνιέσαι με αυτό. Και αν το κόψεις, στην πραγματικότητα χειρότερα θα γίνεις παρά καλύτερα. Στην πραγματικότητα λοιπόν δεν τίθεται θέμα χρόνου. Τον χρόνο θα τον βρούμε όλοι όταν υπάρχει λόγος, όταν απαιτείται. Σκεφτείτε για παράδειγμα ότι όταν πονέσει η μέση, ξαφνικά θα βρούμε τον χρόνο και να κάνουμε θεραπείες, και να πάμε στο γιατρό, θα τον εξοικονομήσουμε, θα τον κλέψουμε, όπως θέλετε πείτε το. Πάντως θα βρούμε χρόνο για να κάνουμε αυτό που χρειάζεται για τη μέση μας. Το πρόβλημα λοιπόν είναι η προτεραιότητα. Για κάποιο λόγο έχετε βάλει τους άλλους, τις δουλειές σας, διάφορες δικαιολογίες πάνω από εσάς και την υγεία σας και αυτό που δεν καταλαβαίνετε ή δεν συνειδητοποιείτε είναι ότι αν εσείς δεν είστε καλά, οι ίδιοι, τότε δεν θα μπορείτε να δουλέψετε, δεν θα μπορείτε να παίξετε μπάσκετ, δεν θα μπορείτε να ασχοληθείτε με τις γλάστρες σας, δεν θα μπορείτε να φροντίσετε τα παιδιά σας και οτιδήποτε άλλο. Μπορεί να μου πείτε δεν πειράζει, θα συνεχίσω να πονάω και θα το κάνω. Πολλοί ασθενείς το λένε ότι τι να κάνω, πονάω αλλά συνεχίζω. Και αυτό όμως, ξέρουμε πολύ καλά και οι δύο, ότι δεν σταματά. Δηλαδή θα έρθει κάποια στιγμή που πλέον θα γίνεται ως αγκαρία η όλη διαδικασία, δεν θα είναι πλέον απόλαυση, άρα θα προκαλεί μεγαλύτερο πρόβλημα στο ήδη υπάρχον. Είναι κάτι που το βλέπω πολύ συχνά σε ασθενείς που έρχονται με χρόνιο πόνο στη μέση. Να μου τα λένε όλα αυτά και γενικότερα έχουν την τάση να νιώθουν μια ανυπομονησία ότι τι γίνεται, έχω κάνει 2 θεραπείες και δεν έχω δει βελτίωση. Νομίζω ότι θεωρούν ότι είμαστε μάγοι με μαγικά ραβδάκια και ξαφνικά θα έρθουν, θα τους αγγίξουμε και θα τους κάνουμε καλά. Όχι, δεν είναι έτσι δυστυχώς. Όταν το άτομο έχει καθίσει με τους πόνους του για μήνες ή για χρόνια, η θεραπεία θέλει κάποιο αλφα χρόνο, ο οποίος δεν είναι μεγάλος, γιατί σχετίζεται και με πολλά άλλα πράγματα συγκεκριμένα. Χρειάζεται να δουλέψουμε και σε άλλους τομείς, πέρα από αυτόν καθεαυτόν τον πόνο. Χρειάζεται ουσιαστικά να εκπαιδεύσουμε το μυαλό πώς να υιοθετεί έναν πιο υγιή τρόπο ζωής. Χρειάζεται να εκπαιδεύσουμε πώς μπορεί το άτομο να του δείξουμε, πώς μπορεί να έχει αυτονομία στη ζωή του και να μην εξαρτάται συνεχώς από το γιατρό ή το θεραπευτή του. Χρειάζεται μια καθοδήγηση λοιπόν και αυτή η καθοδήγηση έρχεται σε 6 επίπεδα, τα οποία θα χαρώ πολύ να τα αναλύσουμε και να τα δούμε μαζί σε μια δωρεάν διαδικτυακή προσωπική συνάντηση μαζί μου, στην οποία μπορείτε να έχετε πρόσβαση εφόσον απαντήσετε σε ένα ερωτηματολόγιο, ο σύνδεσμος του οποίου βρίσκεται από κάτω στα σχόλια. Καλή συνέχεια σε όλους, με πολύ προτεραιότητα. Βάλτε προτεραιότητα στην υγεία σας και όλα τα άλλα στη ζωή σας θα κυλάνε με ιδανική ροή. Καλή συνέχεια.